Και καλώς ήρθατε στο podcast. Πώς τα λένε αυτά, τα μπερδεύομαι. Θέλω να κάνω το πρώτο μου και να μιλήσω, να πω. Ξέρεις τι έχω παρατηρήσει στη ζωή μου γενικά, ξέρεις τι μ' αρέσει. Δεν έχω ακούσει ποτέ podcast, απλά έχω ακούσει από ταινίες μέσα πώς ακούγονται αυτά. Και ξέρω εγώ, θα μ' άρεσε να μιλήσω. Και ναι, κατά κάποιον τρόπο η φωνή μου γίνεται έτσι όταν μιλάω σε κάποιον, δεν ξέρω, παράξενο αυτό. Τέλος πάντων, δεν έχω κάτι να διαβάσω, κάτι να πω, κάτι ιδιαίτερο να πω, αλλά σκεφτόμουν κάτι και θέλω να το πω. Ξέρεις, όσο πιο καθημερινά γίνεται ένας άνθρωπος τι μπορεί να σκεφτεί. Ξέρεις, ένας άνθρωπος σκέφτεται πολλά μέσα στο μυαλό του, να πει μια σωστή λέξη, κάτι άλλο, αλλά μετά του βγαίνει σαρδάμ και αυτό είναι αστείο. Σκεφτόμουν να αρχίσω να μιλάω και να τα ανεβάζω YouTube, Spotify, όπου ακούγονται αυτά. Ξέρω πως η φωνή μου είναι ακόμα ηλιθιωδέστατη, δικές μου λέξεις, να ξέρετε, δικές μου λέξεις. Αλλά θέλω να αρχίσω να μιλάω, σιγά σιγά. Σήμερα έχω μια μικρή θεματολογία, ξέρεις τι. Ξέρω, υπάρχουν πολλοί άνθρωποι οι οποίοι έχουν πληγωθεί πολύ σε αυτόν τον κόσμο και όταν αρχίζουν να χαμογελάνε νιώθουν πολύ παράξενο. Το χαμόγελο στους ανθρώπους, το φιλοσοφία. Ναι, θέλω να... Καταρχάς. Τώρα αυτό παίζει να το ανεβάσω, παίζει και να με το ανεβάσω, απλά μόνο και μόνο να είμαι απλή, καθαρή στο λόγο μου, να μην υπάρχει κάτι το οποίο θα διαβάσω. Ξέρεις, σαν ένας κανονικός άνθρωπος, λες και μιλάς σε ένα φίλο. Να ακούσω αυτό το βίντεο και να νομίζω ότι είναι έτσι, κάτι απλό. Ένας φίλος σου, μια φιλενάδα η οποία θα σε συμβουλέψει για το οτιδήποτε. Σε μια τέτοια ηλικία, εγώ βέβαια δεν μπορώ να συμβουλέψω κάποιον, αλλά τουλάχιστον μπορώ να δώσω μικρά πληθαράκια γνώσεων ώστε να βοηθήσω κάποια άτομα ή τουλάχιστον να έχουν μια παρέα. Εμένα αυτό μου αρέσει αρκετά. Γιατί είμαι και πολυλογάς άνθρωπος, οπότε γιατί να μην το κάνω. Όταν με πιάνει βέβαια είμαι πολυλογάς. Όταν δεν με πιάνει, δεν μιλάω, δεν λαλάω, τίποτα. Που λες. Και σκέφτομαι εγώ τώρα. Έχω πιάσει πολλές φορές τον εαυτό μου να χαμογελάει. Και λέω, είναι ωραίο το χαμόγελο ρε φίλε, άμα βγει λάθος. Το χαμόγελο είναι πολύ παράξενος παράγοντας της ευτυχίας. Να το πάω έτσι λίγο πιο φιλοσοφικά. Της ευτυχίας και της χαράς. Δηλαδή, αν το σκεφτείς λίγο, το χαμόγελο πολλές φορές μπορεί να σε βάλει σε μπελάδες. Π.χ. γελάσει σε εκκλησία. Λάθος, όχι. Λάθος προσδιορισμός, όχι. Το χαμόγελο είναι καταραμένο σύμπαν. Χαμογελάσεις, δεν χαμογελάσεις, είναι πάντα κάτι λάθος. Χαμογέλασε έναν άνθρωπο ο οποίος έχει χτυπήσει εκείνη τη στιγμή. Θα χαμογελάσει μόνο και μόνο σαν συμπόνια. Θα χαμογελάσει επειδή τον κοροϊδεύεις. Εκείνος θα νομίζει ότι τον κοροϊδεύσεις. Το χαμόγελο είναι κάτι καταραμένο. Κάτι το οποίο όταν αρχίσεις και χαμογελάς μετά από κάτι δύσκολο, έχεις περάσει μια δύσκολη περίοδο και μετά ένας άνθρωπος κάνει να χαμογελάσεις, πολύ φοβάσαι ότι αυτό το χαμόγελο θα σου βγει ξινό μετά. Αλλά μπορεί και να μην σου βγει. Αρχίζεις και κάνεις overthinking. Μπερδεύεσαι και τελικά δεν σου βγαίνει σε καλό το χαμόγελο γιατί αρχίζεις και κλαις μόνος σου, γιατί είσαι ηλίθιος όπως εγώ. Είναι κάτι πολύ αστείο και δραματικό αυτό το πράγμα. Αχ, Θεέ μου. Αυτός ο κόσμος, εμείς οι άνθρωποι, ο κάθε άνθρωπος και αυτή η νοοτροπία του ανθρώπου να κάνει overthinking στα πάντα, χωρίς να το παραδέχεται, γιατί και οι άνθρωποι οι οποίοι μου λένε εγώ δεν κάνω overthinking, δεν σκέφτομαι πάρα πολύ το συγκεκριμένο, σιγά μην το κάνεις, όλοι οι άνθρωποι το κάνουν, έτσι έχουμε μεγαλώσει βασικά, γιατί οι προηγούμενες γενιές το κάνανε και το κάνανε από τους πατεράδες τους, δηλαδή από τότε που άλλαξαν λίγο τα πράγματα, ειδικά στην Ελλάδα. Το overthinking έχει κάνει πάταγο. Έχει κάνει ανύψωση βαθμού κυκλοφορίας στο μυαλό του ανθρώπου που πλέον το αίμα για να φτάσει χρειάζεται λιγότερα χιλιόμετρα από ότι το overthinking στο μυαλό.
Δηλαδή το αίμα για να φτάσει στην καρδιά παίρνει 1 δευτερόλεπτο. Ίσως και λιγότερο, δεν είμαι καρδιολόγος, αλλά ας πούμε το overthinking για να φτάσει στο μυαλό παίρνει 30 δεύτερα. Μαλακή. Όχι, δεν θα το πω, βλακίες λέω. 30 κλάσματα το δευτερόλεπτο, γιατί με το που δεις κάτι θα αρχίσει να λες κι αν αυτό ήταν έτσι, κι αν αυτό ήταν αλλιώς, κι αν ήταν έτσι πώς θα ήταν, κι αν. Πες ότι βλέπεις ένα πίνακα, αυτός ο πίνακας λέει πότε φτιάχτηκε, γιατί φτιάχτηκε και πώς φτιάχτηκε, αυτός που το έφτιαξε υπήρξε ή όντως ή υπήρξε από μια άλλη διάσταση, γιατί υπάρχουν και αυτές οι σκέψεις. Είμαι σίγουρη ότι οι περισσότεροι άνθρωποι εδώ μέσα, και όποιοι το ακούσουν, θα έχουν σκεφτεί σε μια φάση της ζωής τους τι είμαστε. Και ναι, ξέρεις βιολογία, ξέρεις τι είναι και το πιο μικρό κομμάτι της ζωής που υπάρχει στον πλανήτη, αλλά λες τι είναι αυτό, αυτό τι έκανε για να έρθουμε μέχρι εδώ. Δηλαδή τι πώς εμείς ποτέ ήρθαμε, τι είμαστε τελικά όντως πίθηκοι, είμαστε ο Αδάμ και η Εύα σε μετεσάρκωση, ξέρω εγώ, που αυτό είναι εντελώς αδύνατο, γιατί πώς γίνεται 2 άτομα να φτιάξουν ολόκληρο τον κόσμο. Πόσα παιδιά κάνανε και αυτά τα παιδιά γιατί να τα κάνουν με τα αδέρφια τους. Είναι μια σκέψη που δεν βγάζει νόημα. Οπότε, μήπως οι φίλοι φίδια έχουν αληθινό τίτλο ονόματος. Μήπως αυτοί που λένε οι σατανιστές και που λένε οι σαύρες, μήπως είναι όντως σαύρες. Λέω τώρα, μήπως όντως είμαστε πίθηκοι, αλλά ένα άλλο είδος πυθίκου. Λένε το 5ο είδος πυθίκου, οκ. Μήπως είμαστε όντως το 5ο είδος πυθίκου, αλλά είμαστε το 5ο είδος πυθίκου. Ξέρουμε αν υπάρχει έκτο. Και αν υπάρχει έκτο, ποιο είναι αυτό? Αυτό το έκτο θα είναι καλύτερο από μας, θα είναι χειρότερο, λογικά θα είναι το καλύτερο από μας. Αλλά τι είναι καλύτερο από μας? Τι μπορεί να φτάσει καλύτερα από μας? Που εμείς καλύτερα από μας δεν έχουμε κάτι καλύτερο, αλλά πέρα από αυτό. Δηλαδή βλέπεις το overthinking, πάει και καταστρέφει όλα. Σου γαμάει τη ζωή, σου γαμάει το χαμόγελο, σου γαμάει τα πάντα. Οπότε είσαι ένας άνθρωπος αυτή τη στιγμή που μόλις πριν χαμογέλασες και αρχίζεις και σκέφτεσαι. Αυτό το χαμόγελο λες μπορεί να μου βγει ξινό. Και αν μου βγει ξινό, εγώ θα αρχίσω να κλαίω. Αλλά άρα δεν πρέπει να χαμογελάω. Και έτσι θα μου ξαναβγεί ξινό, γιατί μετά θα είμαι εντελώς στον κόσμο μου, θα είμαι εντελώς ψυχρή και απλά θα σταματήσω να χαμογελάω για πάντα και θα είμαι ένα άψυχο πράγμα. Λοιπόν, σταματήστε το overthinking, να το σταματήσω κι εγώ. Χαμογελάτε, μη σκέφτεστε αν θα χαμογελάσετε μετά. Το λέω και για τον εαυτό μου αυτό, μην νομίζεις, το λέω να το καταλάβω κι εγώ. Αυτό ήταν το πρώτο μου podcast, να το πω. Μονόλογο, να το πω. Δεν έχω αδέρφια, να το πω. Ένα από τα 3. Καλό βράδυ, μεσημέρο, πρωί. Θα είναι η νέα μου αλλαγή σε αυτό το κανάλι, γιατί μ' αρέσει να μιλάω και να μ' ακούνε. Οπότε bye και τα λέμε στο επόμενο